Καλησπέρα. Είμαι ο Τζέικομπ και απόψε θα συνεχίσουμε τις ιστορίες της Αστράβης. Αν σας αρέσει το περιεχόμενο, κάντε like στο βίντεο και κάντε ακολούθηση στο κανάλι ώστε να μην χάσετε τα επόμενα επεισόδια που θα έρθουν. Στα προηγούμενα επεισόδια μιλήσαμε για τον Ένα, το πρωταρχικό «ον», που διαχωρίστηκε σε 4 κομμάτια: το φως, το σκοτάδι, την ισορροπία και φυσικά τον χρόνο. Γνωρίσαμε τον Ρίζλοου, τον κυρίαρχο του σκότους, γνωρίσαμε τον Όθεμ, τον κυρίαρχο του φωτός, και σήμερα θα γνωρίσουμε τον κυρίαρχο της ισορροπίας, τον πιο δυνατό από όλους, τον Θόντιρ. Εκείνον που όταν το φως και το σκοτάδι παρεκτρέπονται, φέρνει την ισορροπία. Και όχι πάντα με ειρηνικό τρόπο. Για την ακρίβεια, ποτέ με ειρηνικό τρόπο. Από τη στιγμή που αποσπάστηκε από τον Ένα, ο Θόντιρ ξεκίνησε να δημιουργεί. Στην αρχή, δημιούργησε την γη που πατάμε και τον αέρα που αναπνέουμε. Ύστερα, γέμισε τον κόσμο με ζώα και φυτά. Έναν ολόκληρο ιστό ζωής, φτιαγμένο με τέτοια αρμονία που έμοιαζε με το πιο γλυκό τραγούδι του κόσμου. Κάθε τι είχε τον λόγο ύπαρξής του και εκείνος παρατηρούσε, επόπτευε. Έβλεπε πως όλα κυλούσαν αρμονικά και σε ισορροπία. Όμως δεν ήταν μόνος. Τα δύο του αδέρφια, ο Όθεμ και ο Ρίζλοου, το φως και το σκοτάδι, και εκείνοι άρχισαν να δημιουργούν τους ανθρώπους και τους θεούς, και ήξερε πως η ισορροπία που είχε φτιάξει πολύ σύντομα θα διαταρασσόταν. Ο Ρίζλοου δημιούργησε τον Βαλγκόθ, τον μεγαλύτερο μάγο της Αστράβης, τον καλύτερο χειριστή της μαγείας. Και ο Θόντιρ ήξερε πως ο ίδιος δεν μπορούσε να ελέγξει τις μαγικές δυνάμεις και η μαγεία αποτελούσε απειλή. Γι' αυτό τον κάλεσε. Και ο Βαλγκόθ δεν μπορούσε να αρνηθεί. Η συνάντηση έγινε. Και από εκεί βγήκε ένας νόμος. Οι θεοί του Ρίζλοου θα δικάζονταν, ακόμα και ο ίδιος ο Βαλγκόθ, αν ποτέ παρεκτρέπονταν και κατέστρεφαν τη φύση, θα βρισκόντουσαν ενάντια στον Θόντιρ. Όχι στον ίδιο για την ακρίβεια, γιατί τότε ο Θόντιρ δημιούργησε τον φύλακα της πέτρας, μία οντότητα πολύ δυνατή, που είχε μόνο μία δουλειά: να δικάζει και να καταδικάζει τους θεούς. Τους πρόσεχε. Ταυτόχρονα ήταν και ο φύλακας του κάτω κόσμου και οι ψυχές που περνούσαν εκεί δεν μπορούσαν να ξεφύγουν από το βλέμμα του. Και έτσι ο φύλακας της πέτρας έγινε ο βασιλιάς του κάτω κόσμου, με τον απόλυτο έλεγχο σε ό,τι βρισκόταν εκεί, μια οντότητα αμήλικτη. Αλλά ο Θόντιρ δεν σταμάτησε εκεί. Συνάντησε και τους ανθρώπους. Και εκείνοι, όπως πάντα, άπλιστοι. Έκαιγαν τα δάση. Σκότωναν τα ζώα. Και μάλιστα για υλικά που δεν χρειάζονταν. Ο Θόντιρ έπρεπε να διδάξει, και μάλιστα με τον πιο σκληρό τρόπο. Δημιούργησε μία ακόμη οντότητα, το κοράκι, τον προστάτη των δασών και της φύσης γενικότερα. Το κοράκι ήταν μια σκοτεινή οντότητα, που η δουλειά του ήταν να προσέχει και να τιμωρεί τους καταπατητές. Και όσοι το αντίκριζαν συνήθως δεν ζούσαν για να το διηγηθούν. Κάποιοι λίγοι από ομάδες που τους επιτέθηκε το κοράκι επέστρεψαν στα χωριά ή στις πόλεις όπου ζούσαν και μιλούσαν για τον μύθο του κορακιού. Έτσι όλοι οι άνθρωποι φοβόντουσαν και με τον φόβο σταμάτησαν να καταπατούν τα δάση. Ή τουλάχιστον σταμάτησαν να παρεκτρέπονται σε αυτό. Έπαιρναν μόνο
ό,τι τους χρειαζόταν. Έτσι κύλησε η ζωή στην πρώτη εποχή της Αστράβης. Χιλιετίες πέρασαν, δεν θα έλεγε κανένας πως ήταν ειρηνικές, αλλά τουλάχιστον υπήρχε μια υποτυπώδης ισορροπία. Για λίγο. Όμως ο πόλεμος μεταξύ φωτός και σκότους, του Όθεμ και του Ρίσλοου, φούντωνε. Οι θεοί είχαν πληθύνει αρκετά. Οι μάχες άναβαν παντού. Θεοί εναντίον θεών και μαζί τους άνθρωποι και εξωτικά. Οι μάχες ήταν πολλές και αιματηρές. Έτσι ξέσπασε ο πόλεμος των θεών. Ένας πόλεμος που φαινόταν πως δεν θα τελείωνε ποτέ. Το τέλος όμως ήρθε. Και μάλιστα ήρθε με τον χειρότερο τρόπο. Εμφανίστηκε ο Θόντιρ και έκανε αυτό που όλοι φοβόντουσαν, αλλά κανένας δεν περίμενε ότι θα το τολμούσε. Κατέστρεψε τα πάντα. Όταν η σκόνη κατακάθισε, 54 θεοί είχαν απομείνει ζωντανοί και μερικές χιλιάδες άνθρωποι στο κέντρο της Αστράβης. Τότε ο Θόντιρ έθεσε τους 3 απαράβατους κανόνες. Ο πρώτος νόμος αφορούσε τους θεούς και έλεγε πως δεν μπορούσαν να ξεπεράσουν το πλήθος των 54 ποτέ. Μόνον όταν κάποιος πέθαινε οριστικά, η θεά με τα πολλά ονόματα γεννούσε έναν αντικαταστάτη. Ο δεύτερος κανόνας αφορούσε τη μαγεία. Ο Βαλ Γκόθ έθεσε τότε τα 3 απαγορευμένα ξόρκια. Το ξόρκι της νεκρανάστασης, το ξόρκι της μεταβολής χρόνου και το ξόρκι της αλλαγής ζωικής οντότητας. Και ο τρίτος κανόνας αφορούσε τους κυρίαρχους. Ο Ρίσλο και ο Όθεμ δεν μπορούσαν να παίρνουν μέρος στα κοινά των δημιουργημάτων τους. Αυτό φυσικά και τους εξόργησε, αλλά δεν μπορούσαν να κάνουν διαφορετικά. Και κάπως έτσι ξεκίνησε η δεύτερη εποχή. Μία εποχή όπου οι θεοί και οι άνθρωποι για πρώτη φορά φαινόταν να συνυπάρχουν αρμονικά, ως επί των πλήστων. Σε αυτήν την εποχή θα συναντήσουμε και τον σφαγέα των θεών, μία ιστορία που τώρα διαδραματίζεται στα παιχνίδια του Room 54 και θα ασχοληθούμε και εκτενέστερα στα επόμενα επεισόδια της σειράς επεισοδίων της Αστράβης. Μέχρι τότε, να είστε πάντα καλά και στο επανειδήν.